Αυτά είναι τα πιο σημαντικά προϊόντα που πρέπει να έχετε μαζί σας στις διακοπές. Το πολυχρηστικό σπρέι λαδάκι με SPF 20 μαυρίζει, προστατεύει αλλά και αδυνατίζει. Μπορείτε να το ψεκάσετε σε όλο το σώμα, μπορείτε όμως να το ψεκάσετε και στα μαλλιά σας. Το ενυδατικό σπρέι Μοντερόζα μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε σε όλο το σώμα και στο πρόσωπο. Ενυδατώνει βαθιά, εξομαλύνει τον τόνο του δέρματος, μπορεί να ψεκαστεί όμως και πάνω από το μακιγιάζ σας για να του δώσει διάρκεια χωρίς να το αλλοιώσει. Και τέλος, το αντιλιακό stick με SPF 50. Ένα εύχριστο προϊόν, ένα προϊόν τσέπης θα έλεγα. Μπορείτε να το περνάτε όπου και αν βρίσκεστε. Σε οποιαδήποτε ευαίσθητη περιοχή όπως είναι τα χείλη, τα μάτια, ένα τατουάζ που έχουμε στο πρόσωπό μας. Είναι αδιάβροχο και είναι φιλικό προς τους ωκεανούς και τα φύκια, όπως είναι όλα τα αντιλιακά της Vakency.